Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Καστέλης και σήμερα θα σας μιλήσω για το βιβλίο μου με τίτλο Old Soul. Ζεις μονάχα μια φορά λένε, μα αν το κάνεις σωστά και μία είναι αρκετή. Αυτή δεν είναι μια τέτοια ιστορία. Σε αυτό το βιβλίο κανείς δεν ξέρει να ζήσει σωστά, μα κυρίως κανείς δεν ζει μόνο μια φορά. Στις σελίδες του Old Soul παρατηρούμε την ιστορία ενός ανθρώπου, ο οποίος καταδικάζεται στην Κωνσταντινούπολη του 1453 να θυμάται για πάντα τις ενσαρκώσεις του. Επιστρέφει λοιπόν ξανά και ξανά στη ζωή και συνεχίζει αδιάκοπα το ταξίδι του μέσα στην ιστορία, και όσο οι χώρες και εποχές διαδέχονται η μία την άλλη, αλλάζει και αυτός μαζί με τον κόσμο. Ο ήρωας προσπαθεί πάντα να λύσει την κατάρα που τον βαραίνει. Ο έρωτας και η απώλεια που επιστρέφουν ξανά και ξανά στον δρόμο του κάνουν την πορεία του ακόμα πιο περίπλοκη και βασανιστική. Και εν τέλει, μέσα από αυτό το ταξίδι φτάνουμε στο σήμερα και στο 2021, όπου μια επιμελήτρια λογοτεχνικών κειμένων δέχεται την πρόταση ενός άγνωστου συγγραφέα να τον βοηθήσει να ολοκληρώσει το πρωτόλιό του. Η συνάντησή τους θα ξυπνήσει φαντάσματα από το τραυματικό της παρελθόν και θα την κάνει να αναθεωρήσει τις ισχυρές πεποιθήσεις που έχει αναπτύξει για τον κόσμο. Και καθώς η φαντασία συγκρούεται με την πραγματικότητα, οι δύο αυτές ιστορίες βρίσκουν κοινή κατάληξη σε ένα μυθιστόρημα που μιλάει για τη ζωή, το θάνατο και κυρίως για τη δύναμη που μας δίνει η ηθοπλασία να αντέξουμε και τα δύο. Το Old Soul θα το βρείτε σε επιλεγμένα βιβλιοπωλεία από τις εκδόσεις Πνοή.